Πήρε μια ευκαιρία για δουλειά στο εξωτερικό και άφησε τη 10χρονη κόρη της με το νέο της φίλο για 5 μήνες, όταν επέστρεψε και ανακάλυψε ότι το κοριτσάκι ήταν υποτίθεται έγκυος. Ήταν τρομοκρατημένη. Η Μουνίκ και η μικρή της κόρη Λίνα περπάτησαν δίπλα-δίπλα προς το σπίτι του Χούλιου. Ο νέος φίλος του κοριτσιού, η μητέρα κρατούσε σφιχτά το χέρι του 10χρονου κοριτσιού, προσπαθώντας να μεταδώσει ασφάλεια και παρηγοριά, ενώ η Λένα κουβαλούσε στην πλάτη της το σακίδιό της και έσερνε μια βαλίτσα με ρόδες. Η Μουνίκ μετέφερε μια τσάντα γεμάτη με τα κορίτσια, παιχνίδια και ρούχα, καθώς τα ήταν χωριστά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο ήλιος έδιε πάνω από τον ορίζοντα και ο δρόμος ήταν σιωπηλός, εκτός από τον ήχο των τροχών της βαλίτσας που κυλούσαν στο δρόμο. Το κοριτσάκι με βαριά καρδιά προσπαθούσε να συγκρατήσει τα δάκρυά της, γνωρίζοντας ότι σύντομα θα έμενε μακριά από τη μητέρα της. Η Μουνίκ, από την άλλη πλευρά, είχε έναν κόμπο στο λαιμό της, αλλά προσπαθούσε να παραμείνει δυνατή για να μην ανησυχήσει την κόρη της. Ακόμη περισσότερο φτάνοντας στο σπίτι του Χούλιου, η Μουνίκ κοίταξε γύρω της και παρατήρησε ότι η κατοικία ήταν καλά οργανωμένη και προετοιμασμένη για να υποδεχτεί τη Λίνα. Η μητέρα πήρε μια βαθιά ανάσα και, με τρεμάμενη φωνή, προσπάθησε να παρηγορήσει την κόρη της. Η ευκαιρία για δουλειά είναι μοναδική και θα μας βοηθήσει να έχουμε μια καλύτερη ζωή», η Μουνίκ έκανε μια παύση και συνέχισε. «Υπόσχομαι ότι θα μιλάμε κάθε μέρα και θα επιστρέφω το συντομότερο δυνατό». «Εντάξει, Λένα», με δακρυσμένα μάτια, κούνησε το κεφάλι της και απάντησε. «Το ξέρω μαμά, αλλά θα μου λείψεις πάρα πολύ». «Φοβάμαι να μείνω μόνη μου», έκλαιγε η κοπέλα προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Ο Χούλιο, παρατηρώντας την αγωνία της μητέρας και της κόρης, πλησίασε και γονάτισε δίπλα στη Λένα, κοιτώντας την στα μάτια. «Λένα, ξέρω ότι είναι δύσκολο. Αλλά θα σε φροντίζω εγώ όσο λείπει η μητέρα σου. Μπορείς και εσύ να κάνεις βιντεοκλήσεις κάθε μέρα και σου υπόσχομαι ότι θα κάνουμε διασκεδαστικά πράγματα μαζί. Θα σε πάω βόλτα στο πάρκο, θα βλέπουμε ταινίες, ακόμα και θα σου ετοιμάζω τα φαγητά που σου αρέσουν. Ο περισσότερος χρόνος θα περάσει γρήγορα, θα δεις», είπε, προσπαθώντας να ηρεμήσει τη Λένα και τη Μουνίκ, παρά τα παρηγορητικά λόγια του Χούλιο. Η Λένα εξακολουθούσε να είναι αβέβαιη και λυπημένη. Η Μουνίκ έσκυψε και αγκάλιασε σφιχτά την κόρη της, με την καρδιά της να βυθίζεται. Φίλησε το μέτωπο της Λένα και είπε, με τη φωνή της να σπάει, «Σε αγαπώ, κόρη μου. Θα μου λείπεις κάθε μέρα, αλλά είμαι σίγουρη ότι όλα θα πάνε καλά. Θα σου τηλεφωνώ κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ και σύντομα θα είμαστε και πάλι μαζί. Τα λέμε αργότερα, αγάπη μου». Εκείνη τη στιγμή, ένα ταξί σταμάτησε μπροστά από το σπίτι και η Μουνίκ συνειδητοποίησε ότι είχε αργήσει για την πτήση της. Η μητέρα αγκάλιασε για τελευταία φορά τη Λένα και μπήκε στο ταξί, με τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. Κάθισε στο πίσω κάθισμα και κοίταξε έξω από το παράθυρο, βλέποντας τη Λένα και τον Χούλιο να στέκονται έξω από το σπίτι. Η Λένα στεκόταν στην πόρτα, με το προσωπάκι της κόκκινο και δακρυσμένο, χαιρετώντας τη μητέρα της καθώς το ταξί απομακρυνόταν. Ο Χούλιο έβαλε ένα χέρι στον ώμο της, προσπαθώντας να την παρηγορήσει. Η Μουνίκ, συντετριμμένη, χαιρετούσε και εκείνη, προσπαθώντας να χαμογελάσει στην κόρη της, έστω και με το στήθος της. Πόνεσε στη σκέψη ότι ο χωρισμός της ήταν μια δύσκολη επιλογή, αλλά η Μουνίκ πίστευε ότι έκανε το καλύτερο για το μέλλον της κόρης της. Η μητέρα κοίταζε μέσα από το παράθυρο του ταξί, βλέποντας το σπίτι του Χούλιο και της Λίνας να γίνεται ένα μακρινό σημείο στον ορίζοντα. Εν τω μεταξύ, χίλιες σκέψεις και ανησυχίες περνούσαν από το μυαλό της και δεν μπορούσε παρά να αισθάνεται ένοχη που, αφήνοντας το κοριτσάκι της. Δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπο της Μουνίκ καθώς προσπαθούσε να πείσει τον εαυτό της ότι όλα θα πάνε καλά. Έσφιξε σφιχτά το κινητό της τηλέφωνο ανυπομονώντας να κάνει την πρώτη της βιντεοκλήση με τη Λένα εκείνο το βράδυ. Καθώς το ταξί απομακρυνόταν, ο ουρανός σκοτείνιασε και η Μουνίκ ένιωσε σαν να άφηνε ένα κομμάτι της καρδιάς της πίσω στο σπίτι του Χούλιο. Η Λένα προσπαθούσε να συγκρατήσει τα δάκρυά της, ενώ την αγκάλιαζε και της έλεγε λόγια παρηγοριάς, η κοπέλα με τα πρισμένα μάτια και τη βαριά καρδιά, ήξερε ότι είχε μακρύ δρόμο μπροστά της. Ο αποχωρισμός από τη μητέρα της ήταν πολύ δύσκολος και ήλπιζε ότι παρά την απόσταση, η αγάπη μεταξύ τους θα παρέμενε δυνατή. Η ζωή της Μουνίκ και της Λίνα επρόκειτο να αλλάξει για πάντα και η καημένη η μητέρα δεν ήξερε τον δρόμο που θα ζούσαν εξαιτίας της επιλογής της. Ο χωρισμός, που εκείνη τη στιγμή φαινόταν η καλύτερη λύση, θα έφερνε αμέτρητες προκλήσεις και δοκιμασίες και για τις δύο.
Αποδείχθηκε ότι η Μουνίκ θα πήγαινε στη Γερμανία, όπου είχε μια μοναδική και πολλά υποσχόμενη ευκαιρία για δουλειά. Θα γινόταν η νέα διευθύντρια μιας διεθνούς εταιρείας, μια θέση που θα της απέφερε μισθό σημαντικά υψηλότερο από αυτόν που κέρδιζε στη Βραζιλία. Η Μουνίκ και η Λίνα είχαν πάντα οικονομικές δυσκολίες και αυτή η ευκαιρία να βελτιώσουν τη ζωή τους ήταν κάτι που η Μουνίκ δεν μπορούσε να χάσει. Η Μουνίκ και η Λένα μοιράζονταν έναν άρρηκτο δεσμό, παρά τις δυσκολίες, οι δυο τους έβρισκαν πάντα δύναμη η μία στην άλλη. Η Μουνίκ έκανε όμικρον με τόνο, τι μπορούσε για να κάνει το καλύτερο για τη Λένα δουλεύοντας πολλές ώρες και κάνοντας προσωπικές θυσίες και η Λένα, παρόλο που ήταν μικρή, καταλάβαινε την προσπάθεια της μητέρας της και την αγαπούσε ανεφόρον. Ο Χούλιο ήταν ένας ευγενικός και κατανοητός άνδρας που γνώρισε τη Μουνίκ περίπου 6 μήνες πριν ερωτευτούν γρήγορα και αναπτύξουν μια σταθερή και αγαπημένη σχέση. Εργαζόταν ως μηχανικός και παρόλο που δεν ήταν πλούσιος, είχε γενναιόδωρη καρδιά και ήταν πάντα πρόθυμος να βοηθήσει τους άλλους. Μια μέρα η Μουνίκ έλαβε τα νέα για την προσφορά εργασίας στη Γερμανία και ήταν διχασμένη ανάμεσα στη χαρά της ευκαιρίας και στη θλίψη της σκέψης ότι θα αφήσει τη Λίνα. Μοιράστηκε την ανησυχία της με τον Χούλιο, ο οποίος την άκουσε προσεκτικά. «Μουνίκ, ξέρω ότι αυτή είναι μια δύσκολη απόφαση, αλλά δεν μπορείς να χάσεις αυτή την ευκαιρία, σκέψου το μέλλον που μπορείς να εξασφαλίσεις στη Λένα. Αν δεχτείς αυτή τη δουλειά», είπε ο Χούλιος. Η Μουνίκ τον κοίταξε, τα μάτια της γέμισαν δάκρυα και του απάντησε: «Το ξέρω, αγάπη μου, αλλά δεν μπορώ να αφήσω την κόρη μου μόνη της. Δεν μπορώ να φανταστώ να είμαι μακριά της για τόσο πολύ καιρό». Ο Χούλιο πήρε τα χέρια της Μουνίκ και με αποφασιστικό βλέμμα στα μάτια του είπε: «Καταλαβαίνω, Μουνίκ, και γι' αυτό είμαι πρόθυμος να φροντίσω τη Λένα όσο εσύ θα είσαι στη Γερμανία. Υπόσχομαι ότι θα την προστατεύσω και θα της δώσω όλη την αγάπη και την υποστήριξη που χρειάζεται». Η πρόταση του Χούλιου εξέπληξε τη Μουνίκ, η οποία δίστασε για μια στιγμή. Ήξερε ότι τον εμπιστευόταν, αλλά η σκέψη ότι θα άφηνε την κόρη της εξακολουθούσε να της προκαλεί αγωνία. Ωστόσο, ο Χούλιο κατάφερε να την πείσει ότι ήταν η καλύτερη επιλογή για το μέλλον της Λίνα. «Είσαι σίγουρος, Χούλιο?» ρώτησε ενθουσιασμένη η Μουνίκ. «Είμαι, Μουνίκ. Αγαπώ εσένα και τη Λένα και θέλω το καλύτερο για εσάς. Υπόσχομαι ότι θα τη φροντίζω σαν να είναι η δική μου κόρη. Πήγαινε, και μόλις όλα σταθεροποιηθούν, θα επιστρέψεις για τη Λένα και ποιος ξέρει. Ίσως και εγώ, απάντησε ο Χούλιο με ειλικρίνεια, και έτσι ακόμα και με βυθισμένη καρδιά η Μουνίκ αποδέχτηκε την προσφορά του Χούλιο και πήρε τη δύσκολη απόφαση να αφήσει τη Λένα μαζί του κατά τη διάρκεια της παραμονής της στη Γερμανία την ημέρα της αναχώρησης. Ένιωσε ανάμεικτα συναισθήματα. Είχε αγωνία για τη νέα ευκαιρία, αλλά και μεγάλη ανησυχία για τη Λένα και την επιλογή που είχε κάνει στο ταξί στο δρόμο προς το αεροδρόμιο. Οι σκέψεις της Μουνίκ δεν σταματούσαν. Θεέ μου! Κάνω το σωστό. Είμαι καλή μητέρα, ελπίζω να μην το μετανιώσω. Προσπαθούσε να πείσει τον εαυτό της ότι ήταν η καλύτερη απόφαση, αλλά οι αμφιβολίες παρέμεναν. Στο μυαλό της, η Μουνίκ κοίταζε έξω από το παράθυρο του ταξί, βλέποντας την πόλη να σπέβδει και προσπαθούσε να επικεντρωθεί σε όλα τα ωφέλη. Αυτή η ευκαιρία θα έφερνε εκείνη και τη Λένα, αλλά ακόμα και έτσι, δεν μπορούσε να αποβάλει την αίσθηση ότι ίσως έκανε λάθος. Και έτσι πέρασαν 5 ολόκληροι μήνες από τότε που η Μουνίκ άφησε την κόρη της, τη Λένα, στη φροντίδα του Χούλιο, του νέου της φίλου. Τώρα επέστρεφε στη Βραζιλία, αγχωμένη και νευρική για να ξαναδεί την κόρη της, καθώς οι τελευταίοι μήνες δεν ήταν ακριβώς όπως τους είχε φανταστεί. Στην αρχή, όλα έμοιαζαν να είναι υπό έλεγχο. Η Μουνίκ και η Λένα μιλούσαν καθημερινά μέσω βιντεοκλήσης και η μητέρα ρωτούσε πάντα πώς τα πήγαινε το κορίτσι, αν ο Χούλιο της φερόταν καλά και αν όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σχέδιο. Σε μία από τις κλήσεις, η Μουνίκ ρώτησε πώς ήταν η μέρα σου στο σχολείο. Η Λένα, πάντα χαμογελαστή, απάντησε: «Ήταν υπέροχα, μαμά. Σήμερα γνώρισα έναν καινούριο μικρό φίλο, τον Μάικλ, και ο Χούλιο είπε ότι μπορεί να έρθει εδώ και να παίξει μαζί μου βιντεοπαιχνίδια». Στο άκουσμα αυτό, η Μουνίκ ένιωσε ανακούφιση και ευγνωμοσύνη που ο Χούλιο ήταν τόσο προσεκτικός και προσέφερε στιγμές χαράς στην κόρη της. «Είμαι πολύ τυχερή που βρήκα κάποιον σαν τον Χούλιο», σκέφτηκε η Μουνίκ. Ωστόσο, όσο περνούσε ο καιρός, οι δεσμοί μεταξύ μητέρας και κόρης απομακρύνονταν όλο και περισσότερο. Η Μουνίκ πρόσεξε κάτι περίεργο στη φωνή του Χούλιο, αλλά δεν ήξερε τι ήταν. Μήπως κρύβει κάτι?
Αναρωτήθηκε η Μονίκ με αυξανόμενη ανησυχία. Η Λένα φαινόταν επίσης λίγο πιο απόμακρη και λιγότερο χαρούμενη. Στα τελευταία τηλεφωνήματα η Μονίκας είχε νοσταλγήσει τις ζωηρές συζητήσεις και το γέλιο που μοιράζονταν. Δεν μπορούσε παρά να νιώσει μια αυξανόμενη ανησυχία, και αυτό την έκανε να ανησυχεί ακόμα περισσότερο. Τώρα, πίσω στη Βραζιλία. Η Μονίκ αποφάσισε να της κάνει έκπληξη και να μην ενημερώσει κανέναν για την άφιξή της. Λαχταρούσε να ξαναδεί την κόρη της και να μάθει τι συνέβαινε αμέσως μόλις προσγειωνόταν. Κάλεσε ένα ταξί και κατευθύνθηκε κατευθείαν στο σπίτι της, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά και το μυαλό της γεμάτο προσμονή. Καθώς πλησίαζε στο σπίτι, η Μονίκ ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό της. «Κάνω το σωστό που εμφανίζομαι απροειδοποίητα, είμαι καλή μητέρα», σκέφτηκε, καθώς το ταξί σταμάτησε μπροστά από το σπίτι. Η Μονίκ πλήρωσε τον οδηγό, πήρε μια βαθιά ανάσα και προχώρησε προς την πόρτα. Την άνοιξε αργά και μπήκε στο σπίτι. Έκπληξη. Αναφώνησε περιμένοντας να δει τα χαρούμενα πρόσωπα της κόρης της τον Χούλιο, αλλά αυτό που βρήκε ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που περίμενε. Η Λένα καθόταν στον καναπέ με μια τεράστια έγκυο κοιλιά και ο Χούλιο ήταν δίπλα της. Εκείνη τη στιγμή της έλεγε: «Δεν μπορείς να πεις τίποτα στη μητέρα σου, εντάξει», και με μια τρομοκρατημένη έκφραση στο πρόσωπο του κρατούσε ένα έγγραφο. Εκείνη φοβήθηκε και είπε: «Αγάπη μου, πώς είσαι, τι κάνεις εδώ?» «Μαμά», το κοριτσάκι έτρεξε προς το μέρος της χαμογελώντας, αλλά για λίγα δευτερόλεπτα η Μονίκ δεν πίστευε στα μάτια της. Ο κόσμος της έμοιαζε να καταραίει μπροστά στα μάτια της. Τι συνέβη εδώ?» Η Μονίκ τράβλησε με δυσπιστία. Η Λένα και ο Χούλιο αντάλλαξαν νευρικά βλέμματα, χωρίς να ξέρουν τι να πούν. Η ευτυχία που περίμενε να νιώσει η Μονίκ βλέποντας την κόρη της και τον Χούλιο μετατράπηκε αμέσως σε σοκ και θλίψη όταν είδε την κοιλιά της Λένα. Βλέποντας το βλέμμα τρόμου στο πρόσωπο της μητέρας της, η Λένα ρώτησε: «Τι συμβαίνει, μαμά, γιατί είσαι λυπημένη?» Ο Χούλιο πλησίασε και της έδωσε το έγγραφο, το οποίο διάβασε με τρόμο. Ήταν ένα τεστ εγκυμοσύνης που επιβεβαίωνε τον χειρότερο εφιάλτη της, θετικό. «Πρέπει να μιλήσουμε, Μονίκ», είπε ο Χούλιο, αλλά πριν προλάβει να τελειώσει την ομιλία του, καθώς πλησίαζε τη φίλη του, την κατέλαβε άμεσος θυμός και ούρλιαξε, δείχνοντάς τον. «Τι έκανες στην κόρη μου?» «Τέρας». Ο Χούλιο, εντελώς ζαλισμένος, προσπάθησε να υπερασπιστεί τον εαυτό του. «Πώς μπόρεσες να σκεφτείς ότι το έκανα αυτό, είναι και δική μου κόρη. Δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο». Η Μονίκ, όμως, ήταν εκτός εαυτού και συνέχισε να τον κατηγορεί. «Πώς μπόρεσες να της το κάνεις αυτό, είναι απλώς ένα παιδί». Τα δάκρυα κύλησαν στο πρόσωπο της Λένα. Δεν καταλάβαινε τι συνέβαινε, αλλά συνειδητοποίησε ότι η μητέρα της έκλαιγε εξαιτίας της και όταν η Μονίκ την κράτησε στους ώμους της και την κούνησε ρωτώντας την πώς συνέβη, το κοριτσάκι μπορούσε μόνο να πει «Δεν ξέρω μαμά, απλά λυπάμαι τόσο πολύ». Η θλίψη και η λύπη ήταν αισθητές στο δωμάτιο και ότι η μητέρα δεν ήταν σίγουρη πώς να αντιμετωπίσει αυτή τη νέα πραγματικότητα. Μέσα στην ένταση, ο Χούλιο προσπάθησε και πάλι να ηρεμήσει την κατάσταση. «Μονίκ, σε παρακαλώ, πρέπει να μιλήσουμε, ας καθίσουμε και ας προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι συνέβη εδώ», αλλά η Μονίκ δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια της από την έγκυο κόρη της και η φωνή της ήταν γεμάτη οργή και αγωνία. Φώναζε: «Φύγε μακριά από εμένα και την κόρη μου, θα καλέσω την αστυνομία». «Μπάσταρδε», Μονίκ, ηρέμησε, σκάσε, είσαι ένα τέρας. Ήταν εντελώς ασταθής. «Πάμε να φύγουμε από εδώ τώρα». Η γλυκιά Μονίκ άρπαξε τη Λίνα από το χέρι και έφυγε από το σπίτι, αφήνοντας τον Χούλιο σε κατάσταση σοκ. Μητέρα και κόρη πήγαν σε ένα ξενοδοχείο και, ενώ η Μονίκ προσπαθούσε να αφομοιώσει όσα συνέβαιναν, έκλαιγε απελπισμένα και μετάνιωσε που άφησε τη Λίνα σε αυτή την κατάσταση. Οργισμένη και χωρίς δεύτερη σκέψη, κάλεσε την αστυνομία και κατήγγειλε τον Χούλιο. Η αστυνομία έφτασε στο σπίτι του Χούλιο και τον συνέλαβε, παρόλο που εκείνος φώναζε: «Δεν έκανα τίποτα, είναι η κόρη μου, δεν έκανα τίποτα», αλλά οι εκκλήσεις του ήταν μάταιες και τέθηκε υποκράτηση. Εν τω μεταξύ, η Μονίκ πήγε τη Λίνα στο γιατρό για εξετάσεις. Όλες οι εξετάσεις επιβεβαίωσαν την εγκυμοσύνη και οι ορμόνες ήταν σύμφωνες με μια εγκυμοσύνη 4 μηνών. Τα επίπεδα της ανθρώπινης χωριακής γοναδοτροπίνης, HCG, ήταν αυξημένα, αποδεικνύοντας την εγκυμοσύνη. Η κοιλιά της Λίνα ήταν ήδη αισθητά μεγαλύτερη και το στήθος της είχε αρχίσει να μεγαλώνει, τυπικά σημάδια μιας προχωρημένης εγκυμοσύνης.
Η Μουνίκ μιλούσε με τη Λίνα προσπαθώντας να καταλάβει τι είχε συμβεί εκείνη την περίοδο, αλλά η κοπέλα επέμενε ότι δεν είχε συμβεί τίποτα περίεργο. Η μητέρα ρώτησε λεπτομερώς για τους τελευταίους 5 μήνες και η Λένα είπε ότι περνούσε το χρόνο της παίζοντας με τη φίλη της Μισελ στο υπνοδωμάτιο, παίζοντας βιντεοπαιχνίδια και κάνοντας κανονικές παιδικές δραστηριότητες. Η Λένα περιέγραψε το παιχνίδι με τη Μισελ και τις συζητήσεις που έκαναν. Αλλά το μόνο πράγμα που μπορούσε να πει η Μουνίκ ήταν εντάξει, αλλά ο Χούλιο. Πότε ήσασταν μόνοι σας, σε πείραξε γλυκιά μου, πες μου, όμως, το κοριτσάκι επαναλάμβανε πάντα ότι δεν συνέβη τίποτα κακό ή ανάρμοστο. Η Μουνίκ άκουγε με προσοχή προσπαθώντας να βρει κάποιο στοιχείο για το τι μπορεί να είχε συμβεί. Ωστόσο, κάθε λεπτομέρεια φαινόταν να ενισχύει μόνο το ότι οι δυο τους ήταν απλώς αθώοι φίλοι, γεγονός που έκανε τα πάντα ακόμα πιο μπερδεμένα και ανησυχητικά. Ο γιατρός κατά την ανάλυση των εξετάσεων εξήγησε ότι, αν και η εγκυμοσύνη της Λίνας ήταν περίπου 4 μηνών, δεν ήταν δυνατόν να απεικονιστεί το έμβριο. Σαφώς, καθώς ήταν πολύ μικρό για την ηλικία κύησης, είπε ότι θα χρειαστούν πρόσθετες εξετάσεις για να κατανοηθεί καλύτερα η κατάσταση της υγείας του μωρού και ο λιγοστός χρόνος περνούσε και εν τω μεταξύ ο Χούλιο υπέφερε στη φυλακή περιμένοντας τη δίκη του. Όλα έμοιαζαν να συνομωτούν εναντίον του. Τα στοιχεία ήταν ασαφή και οι συνθήκες δύσκολα κατανοητές, η εγκυμοσύνη της Λένα. Η προχωρημένη και η υπόθεση έγινε διάσημη στη μικρή πόλη όπου ζούσαν, αυξάνοντας περαιτέρω την πίεση σε όλους τους εμπλεκόμενους. Το μικρό κορίτσι ήταν λυπημένο και μπερδεμένο, νιώθοντας ένοχο για όσα συνέβαιναν. Η Μουνίκ, προσπαθώντας να παρηγορήσει, η κόρη της έλεγε «Θα κάνεις παιδί. Η αγάπη μου, αλλά η μαμά θα σε βοηθήσει». Εντάξει, παρά την κατάσταση, μητέρα και κόρη βρήκαν τη δύναμη να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις μαζί. Μια μέρα η μικρή φίλη της Μισελ, Λένα, πήγε να την επισκεφτεί στο σπίτι. Η Μουνίκ χάρηκε που είδε ότι η κόρη της είχε μια φίλη να την στηρίζει σε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο. Τα παιδιά πήγαν να παίξουν στο δωμάτιο της Λένας και η μητέρα, θέλοντας να ευχαριστήσει, αποφάσισε να τους φέρει χυμό και μπισκότα. Μπαίνοντας στο δωμάτιο με τον δίσκο, η Μουνίκ αντίκρισε μια σκηνή που την άφησε σοκαρισμένη και με μια καρδιά να βυθίζεται. Ο Μισελ περνούσε το χέρι του πάνω από την κοιλιά της Λένας, ενώ οι δυο τους αντάλλασαν βλέμματα και χαμόγελα. Αυτή η εικόνα ήταν αρκετή για να καταλάβει η Μουνίκ τι πραγματικά συνέβαινε αφού ο Μισελ έφυγε. Η Μουνίκ κάθισε δίπλα στη Λένα και άρχισε απαλά να την ανακρίνει για τα όσα συνέβαιναν ανάμεσα σε εκείνη και την κόρη του Μάικλ. «Τι κάνατε μαζί με τη Μισελ εδώ όταν έλειπα?» ρώτησε τρέμοντας από περιέργεια και με αγωνία για το τι θα μπορούσε να ακούσει. Όμως το κοριτσάκι της είπε τα συνηθισμένα. «Ναι, αλλά είναι το αγόρι σου, σου αρέσει», είπε, παρατηρώντας το προσωπάκι της Λίνας να είναι ακόμα αθώο, αλλά με ένα βλέμμα ανησυχίας. Και συνέχισε, «Λένα αγάπη μου, πρέπει να μου πεις, η μαμά δεν θα θυμώσει», είπε η Μουνίκ, προσπαθώντας να ελέγξει τον θυμό και τον φόβο που την καταλάμβανε. Η Λένα δίστασε για μια στιγμή, αλλά κατέληξε να παραδεχτεί ότι ήταν το αγόρι που της άρεσε στο σχολείο. «Μου αρέσει και του αρέσω», τα δάκρυα άρχισαν να τρέχουν στο πρόσωπο του κοριτσιού και έκλαιγε με λυγμούς, «Έκανα κάτι κακό, μαμά?» Η Μουνίκ, εμβρόντιτη και συντετριμμένη, ρώτησε την κόρη της γιατί δεν της το είχε πει νωρίτερα. Η Λένα, με δάκρυα στα μάτια, απάντησε ότι φοβόταν ότι η μητέρα της θα θύμωνε. Ωστόσο, η μητέρα, αντιλαμβανόμενη την αθωότητα της κόρης της και τη σοβαρότητα της κατάστασης, αγκάλιασε σφιχτά το κοριτσάκι και υποσχέθηκε ότι μαζί θα αντιμετώπιζαν όλες τις δυσκολίες που θα έρχονταν μπροστά τους. Η Μουνίκ φρόντισε να αποσυρθούν οι κατηγορίες εναντίον του Χούλιο και αυτός αποφυλακίστηκε. Με δάκρυα στα μάτια, ζήτησε βαθιά συγγνώμη για την παρεξήγηση. Ο Χούλιο, με κατανόηση, δεν της κρατούσε κακία γιατί ήξερε ότι ως μητέρα θα έκανε τα πάντα για να προστατεύσει την κόρη της. «Καταλαβαίνω την αγάπη, μετανιώνω ακόμα περισσότερο που άφησα αυτό το αγόρι να έρθει τόσο συχνά στο σπίτι μας. Δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι κάτι τέτοιο θα μπορούσε να συμβεί», είπε ο Χούλιο, εμφανώς ταραγμένος, «αλλά θα γίνουμε μια οικογένεια μαζί, γιατί αγαπώ τη Λίνα, σαν να είναι η κόρη μου». Κάποια στιγμή αργότερα η εγκυμοσύνη της Λίνα προχώρησε και οι γιατροί αποφάσισαν ότι ήταν καιρός για έναν υπέρηχο. Η οικογένεια ήταν ανήσυχη, ανυπομονώντας να δει το μωρό για πρώτη φορά. Ωστόσο, καθώς ο γιατρός εξέταζε προσεκτικά τις εικόνες, μια άβολη σιωπή γέμισε το δωμάτιο. Ανησυχούσε, ψιθύριζε στον εαυτό του χυμή. Ο γιατρός δίστασε για μια στιγμή και στη συνέχεια είπε,
θα κάνω κάποιες πρόσθετες εξετάσεις και θα επιστρέψω αμέσως με τα αποτελέσματα. Αυτό έκανε τους γονείς ακόμα πιο σφιγμένους, πιστεύοντας ότι κάτι κακό είχε συμβεί, αλλά κανείς δεν ήταν προετοιμασμένος για αυτό που ακολούθησε λίγες ώρες μετά από αυτή την αγωνία και μετά από αρκετές ιατρικές, ψυχολογικές και ορμονικές εξετάσεις. Μια ομάδα ήρθε στην οικογένεια και ο γιατρός άρχισε να εξηγεί την κατάσταση. «Λένα, αγαπητή μου, εσύ, δεν είσαι έγκυος», η Μονίκ άνοιξε τα μάτια της. «Τι εννοείται?» Μετά από πολλές εξετάσεις και αναλύσεις, καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι η κόρη σας είχε μια ψευδοκοίηση, γνωστή και ως ψυχολογική εγκυμοσύνη. Η μητέρα του Χούλιου δεν μπορούσε να το πιστέψει και ρώτησε: «Μα πώς είναι δυνατόν? Είχε όλα τα συμπτώματα της εγκυμοσύνης». Συνέχισε ο γιατρός: «Αν και είναι ασυνήθιστο, οι ορμόνες μπορούν να επηρεαστούν από στρεσογόνα και συναισθηματικά γεγονότα. Στην περίπτωση της Λίνα, ο αποχωρισμός από τη μητέρα της και η προσαρμογή στη νέα της ζωή με τον Χούλιου θα μπορούσε να έχει προκαλέσει μια μη φυσιολογική ορμονική αντίδραση, κάνοντας το σώμα της να πιστέψει ότι ήταν έγκυος. Αυτό συμβαίνει επειδή ο εγκέφαλος μπορεί να απελευθερώσει ορμόνες που σχετίζονται με την εγκυμοσύνη, όπως η HCG και η προλακτίνη, ακόμη και χωρίς την παρουσία εμβρίου. Πιστεύουμε ότι σε ορισμένες περιπτώσεις το μυαλό μπορεί να δημιουργήσει αυτή την ψευδαίσθηση της εγκυμοσύνης ως μηχανισμό αντιμετώπισης ή ως έναν τρόπο να γεμίσει ένα συναισθηματικό κενό. Στην περίπτωση της Λίνα, το άγχος και η αγωνία που προκλήθηκε από τον χωρισμό και την αλλαγή στην οικογενειακή της ζωή μπορεί να ήταν το έναυσμα για την κατάσταση αυτή. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η ψευδοκοίηση δεν είναι κάτι που η Λένα επέλεξε ή που ελέγχει. Είναι η ακούσια αντίδραση του οργανισμού σε μια στρεσογόνο κατάσταση, και πράγματι το κοριτσάκι πέρασε 5 πολύ επώδυνους μήνες στην αρχή, αλλά ο Χούλιου έκανε όμικρον με τόνο, τι μπορούσε για να την κάνει άνετη και ευτυχισμένη. Αποδείχθηκε στοργικός και αφοσιωμένος πατέρας, φροντίζοντας πάντα τη Λένα σαν να ήταν δική του κόρη. Όταν παρατήρησε τα συμπτώματα της εγκυμοσύνης, ο Χούλιου κανόνισε εξετάσεις, αλλά επέλεξε να μην το πει στη Μονίκ μέχρι να βεβαιωθεί για το τι συνέβαινε. Τώρα όμως ήταν ανακουφισμένοι και ενθουσιασμένοι που άκουσαν ότι το κοριτσάκι ήταν καλά. Ο γιατρός δήλωσε ότι η Λένα θα έπρεπε να περάσει από κάποιες συνεδρίες θεραπείας για να μάθει πώς να διαχειρίζεται τέτοια συναισθήματα και συγκινήσεις, και στη συνέχεια η Μονίκ και ο Χούλιου της το υποσχέθηκαν. «Θα σε φροντίσουμε, θα το ξεπεράσουμε αυτό μαζί και θα γίνουμε μια ευτυχισμένη οικογένεια». Οι γονείς, που τώρα γνώριζαν τι είχε συμβεί, ανακουφίστηκαν όταν συνειδητοποίησαν ότι η Μισελ ήταν απλώς μια μικρή φίλη χωρίς καμία ανάμειξη στην κατάσταση. Η σχέση τους, στην πραγματικότητα, ήταν μια σχέση αγνής φιλίας και αθωότητας, όπως κάθε άλλη μεταξύ παιδιών της ίδιας ηλικίας. Σιγά σιγά η ζωή της Λένα Μονίκ και του Χούλιο επέστρεφε στο φυσιολογικό. Καθώς περνούσε ο χρόνος, εκείνη η δύσκολη εμπειρία έγινε μια μακρινή ανάμνηση και προχώρησαν απολαμβάνοντας τις χαρές της ζωής πάντα μαζί και στηρίζοντας ο ένας τον άλλον. Βεβαίως, ακολουθεί το εκ νέου διαχωρισμένο περιεχόμενο της ιστορίας. Όπως μια αληθινή οικογένεια, αν σας άρεσε η ιστορία, σίγουρα το επόμενο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη σας θα σας συγκινήσει, και εσάς μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι, να μας δώσετε ένα μπράβο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι ειδοποίησης, ώστε να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο μας. Ένα τεράστιο φιλί και τα λέμε στην επόμενη ιστορία.